παιδιά, και σήμερα θα πάρουμε το Battle Pass, αλλά πριν το πάρουμε, like και εγγραφή και ιδίως για να φτάσουμε τις 50 εγγραφές και ένα σχόλιο για να δω αν σας αρέσει. Και τώρα θα πάρουμε το Battle Pass. Δίνουμε τα 1000 V-Bucks που έχουμε και το Stumble Pass. Επίσης, αν σας αρέσει το Stumble Pass, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και αν σας αρέσει τα skins να κάνετε like. Τώρα θα πάρουμε μαζεμένα μας τα skins. Παίρνουμε το spray, παίρνουμε το axe που θα κάνουμε equip και πάμε στο επόμενο skin, το οποίο είναι πάλι από το ίδιο, απλά λίγο διαφορετικό. Ναι, δεν ξέρω τώρα τη διαφορά τους, αλλά πάμε. Και ένα ακόμα και παίρνουμε το άλλο skin. Ωραία. Πάμε να πάρουμε, θα πάρουμε και ένα κοριτσίστικο skin. Έτσι ένα tryhard skin να έχουμε. Και θα πάρουμε και το pickaxe. Και το skin. Ωραία. Τώρα θα πάρουμε τα V-Bucks για να πάρουμε και το άλλο το Stumble Pass. Επίσης μην ξεχάσετε να γράψετε στα σχόλια αν ναι θέλω να κάνετε βίντεο Stumble Pass. Να το πάρεις. Παίρνουμε κι άλλο ένα. Να παίρνουμε και αυτό. Το ξεχάσαμε. Το σκηνάκι. Ωραία. Έχουμε πάρει τα V-Bucks. Θα σπάρω και αυτό. Αυτό το έχουμε πάρει. Ωραία. Και τελευταίο spray πριν πάρουμε το Iguana skin, θα το πω εγώ, γιατί είναι σαν Iguana, απλά φοράει ένα τίσο. Ας πάρουμε τα V-Bucks. Ας πάρουμε το άλλο skin, είναι ακόμα ένα πολιτιστικό. Ναι. Ας πάρουμε και αυτό. Παίρνουμε και αυτό. Το οποίο θα το κάνουμε quick. Και το σκηνάκι. Παίρνουμε τα V-Bucks. Και θα πάρουμε ένα άλλο skin, αυτό εδώ, ο οποίος μου φαίνεται λίγο καλό. Δηλαδή λίγο καλό τσικουσί. Αυτό το έχουμε πάρει. Παίρνουμε και αυτό εδώ, το οποίο είναι καλό quick. Και αυτό εδώ. Και θα πάρουμε με το εδώ το σκηνάκι. Παίρνουμε τα V-Bucks. Ωραία. Και παίρνουμε άλλο ένα κοριτσίστικο. Το skin. Οπότε κάτσε να πάρουμε για να το ξεκλειδώσουμε. Ωραία. Κάτσε. Πήγα να το ξεχάσω, αλλά εντάξει, το πήραμε. Παίρνουμε τα V-Bucks.
Παίρνουμε πάλι V-Bucks. Πόσο V-Bucks πρέπει να? Ωραία. Και τελευταίο για να πάρω το Battle Pass, δηλαδή όλο το Battle Pass. Και θα δω και πόσα τώρα θα δω τώρα πόσο V-Bucks έχω. 1050 έχω, ωραία. Αυτό τα παιδιά, άμα σας αρέσει βάλτε like και εγγραφή και τα λέμε.